What we're going to do here is bless the truck, the new truck. Not brand new, but new for me. So we go get the holy water, unlock the truck, put the holy water, still going? As you said. It's still. Okay. Λιβανίσουμε το τρόκι με το λιβανιστήρι. An early Christmas present from Katina. Ευλογητός ο Θεός ημών, Κύριε ελεήσον. Στον αγιασμό, the holy water. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αΐν και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, νυν και αΐν και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Now, the actual blessing of the truck with the holy water. The holy water. Εν Ιορδάνη βαπτίζω, μένου σου Κύριε, ή της τριάδος εφανερώθη προσκύνηση του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα και το πνεύμα εν είδη περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές. Ο επιφανής Χριστέ ο Θεός ημών και το κόσμο φωτίσας δόξα σοι. Άντε, χρόνια πολλά.